Ναι, εσύ που βλέπεις αυτό το βίντεο. Θα κόβες τα μαλλιά σου μπόμπα για ένα ρόλο. Στις 6 Νοεμβρίου του 1983 ένα παιδί εξαφανίστηκε σε μια μικρή πόλη που έκρυβε ένα τεράστιο μυστικό. Αυτό που ξεκίνησε σαν μια απλή εξαφάνιση αποκάλυψε ένα εργαστήριο γεμάτο πειράματα, ένα κορίτσι με απίστευτες δυνάμεις και έναν κόσμο που υπήρχε δίπλα στον δικό μας. Το Stranger Things έγινε μία από τις αγαπημένες σειρές στον κόσμο. Αλλά πίσω από τα τέρατα, τις μάχες και το Upside Down υπάρχουν πολλές απίστευτες, τρομακτικές Όχι, εντάξει, πλάκα κάνω. ιστορίες που πολλοί θεατές θα πούν. Τι λέει ρε παιδί μου. Γι' αυτό πάμε γρήγορα να μπούμε στα πρώτα facts. Θυμάστε την πρώτη φορά που είδαμε την Eleven? Ξέρετε, το μικρό κορίτσι με το ξυρισμένο κεφάλι, το τεράστιο μπουφάν και ένα βλέμμα που έλεγε ξεκάθαρα ότι έχει περάσει πολλά και δεν θέλει να μιλήσει γι' αυτό? Λοιπόν, αυτό που πολλοί δεν γνωρίζουν είναι ότι το ξυρισμένο κεφάλι της δεν ήταν κάποια περούκα ή κάποιο ψηφιακό εφέ. Η Millie Bobby Brown ξύρισε πραγματικά τα μαλλιά της για το ρόλο ενώ ήταν μόλις 11 ετών. Για έναν ηθοποιό, ειδικά σε μια τόσο μικρή ηλικία, μια τέτοια αλλαγή δεν είναι εύκολη. Εδώ ρε αδερφέ, αγχωνόμαστε μη τυχόν φύγει λίγο παραπάνω το σβήσιμο και χαθεί όγκος στο μαλλί και η Μίλη πήγε και τα πήρε όλα μπόμπα για να γίνει Eleven. Και τελικά αυτή η απόφαση έγινε από τα πιο αναγνωρίσιμα στοιχεία της σειράς. Με λίγα λόγια, ενώ άλλοι άνθρωποι φιλοσοφούν για ώρες, μέρες, εβδομάδες και μήνες για το τι μαλλί θα ζητήσουν στον μπαρμπέρι, η Millie Bobby Brown είπε απλά Πάρ' το όλα αγγλί. για να παίξω σε μια σειρά με τέρατα. Μπρο. Αυτό θα πει επαγγελματισμός. Ένα από τα πιο αγαπημένα χαρακτηριστικά του Dustin είναι το χαμόγελό του. Αλλά αυτό δεν ήταν απλά μια επιλογή για τον χαρακτήρα. Ο Γκέιτερ Ματαράτζο, ο ηθοποιός που παίζει τον Dustin, έχει στην πραγματική ζωή μια σπάνια γενετική πάθηση που ονομάζεται κλειδοκρανιακή δυσπλασία. Αυτή ουσιαστικά η πάθηση επηρεάζει την ανάπτυξη των οστών και των δοντιών. Οι δημιουργοί της σειράς αποφάσισαν να μην κρύψουν αυτό το χαρακτηριστικό, αντίθετα το έκαναν μέρος στο χαρακτήρα του Dustin. Αυτή ήταν μια πολύ σημαντική απόφαση, γιατί έδειξε σε εκατομμύρια ανθρώπους ότι κάτι που κάποιος μπορεί να θεωρεί διαφορετικό, μπορεί στην πραγματικότητα να είναι αυτό που τον κάνει και μοναδικό. Και φυσικά ο Dustin παραμένει ο χαρακτήρας που μπορεί να μιλάει για επιστήμη, τέρατα και Dungeons και Dragons, σαν να είναι η πιο φυσιολογική συζήτηση στον κόσμο. Γιατί? Γιατί στο Hawkins το να εξηγήσει πώς λειτουργεί ένα τέρας από άλλη διάσταση στο τραπέζι του φαγητού, είναι ρε παιδί μου απλά έτσι μια συνηθισμένη μέρα. Το Dungeons και Dragons δεν είναι απλά ένα παιχνίδι που εμφανίζεται τυχαία στο Stranger Things. Είναι ένα μεγάλο κομμάτι της ταυτότητας των χαρακτήρων. Οι δημιουργοί ήθελαν οι σκηνές όπου τα παιδιά παίζουν στο υπόγειο να φαίνονται αληθινές. Δεν ήθελαν οι ηθοποιοί απλά να λένε περίεργες λέξεις από ένα σενάριο, γι' αυτό χρειάστηκε να καταλάβουν πώς λειτουργεί πραγματικά το παιχνίδι και να νιώσουν τη λογική πίσω από αυτό. Ο στόχος ήταν να φαίνεται σαν μια πραγματική παρέα φίλων που παίζει ένα παιχνίδι που αγαπά. Και αν το σκεφτεί κανείς, ρε φίλε, γι' αυτό η υποκριτική είναι το καλύτερο επάγγελμα στον κόσμο. Άλλοι άνθρωποι λένε πρέπει να πάω στο γραφείο ή πρέπει να πάω να φτιάξω καφέδες, και το cast του Stranger Things λέει πρέπει να πάω να ρίξω ένα ματσάκι στο επιτραπέζιο για να προετοιμαστώ για μια σκηνή. Ο David Harbour δεν ήταν πάντα ο Hopper που γνωρίζουμε σήμερα. Όταν γνωρίσαμε τον Jim Hopper, στην πρώτη σεζόν είδαμε έναν αστυνομικό που έμοιαζε σαν άνθρωπος που έχει περάσει πολλές δύσκολες μέρες, έχει πιει πάρα πολλούς καφέδες και πιθανότατα χρειάζεται επειγόντως διακοπές. Ο χαρακτήρας του Hopper όμως δεν δημιουργήθηκε απλά για να είναι ο δυνατός αστυνομικός της πόλης. Οι δημιουργοί ήθελαν να δείξουν έναν άνθρωπο που κουβαλάει πολλά μέσα του. Έναν άνθρωπο που έχει χάσει πράγματα, που έχει πόνο, αλλά προσπαθεί ξανά να προστατεύσει κάποιον. Ο David Harbour χρειάστηκε να προσαρμόσει την εμφάνισή του ώστε ο Hopper να φαίνεται πιο αληθινός. Ο στόχος ήταν να μοιάζει με έναν συνηθισμένο άνθρωπο που βρέθηκε ξαφνικά στη μέση μιας απίστευτης κατάστασης με τέρατα, μυστικά εργαστήρια και παράλληλους κόσμους. Και αυτό είναι που κάνει το Hopper τόσο ενδιαφέρον. Δεν είναι ένας υπερήρωας με τέλειες ικανότητες, είναι απλά ο τυπάς που έχει ένα μπουφάν, ένα όπλο και μια τεράστια ποσότητα θυμού όταν κάποιος απειλεί την οικογένειά του. Το αστείο είναι ότι ο Hopper μπορεί να αντιμετωπίσει τέρατα από άλλη διάσταση, αλλά πολλές φορές το πιο δύσκολο πράγμα για αυτόν είναι να διαχειριστεί μια συζήτηση με εφήβους. Γιατί στο Hawking το να πολεμάς ένα τέρας είναι εύκολο. Το να μεγαλώνεις παιδιά, αδερφέ μου, είναι η πραγματική μάχη όμως. Ο Steve Harrington έγινε αγαπημένος χαρακτήρας σχεδόν κατά λάθος. Σήμερα ο Steve Harrington είναι ένας από τους πιο δημοφιλείς χαρακτήρες του Stranger Things. Έχει γίνει ο μεγάλος αδερφός της παρέας, ο άνθρωπος που όλοι θέλουν μαζί τους όταν εμφανιστεί κάτι τρομακτικό. Αλλά αρχικά τα πράγματα ήταν λίγο διαφορετικά. Ο Steve είχε σχεδιαστεί περισσότερο σαν τον κλασικό famous τύπου του σχολείου των 80's.
Ξέρετε τώρα, αλλά Λανάκος με το τέλειο μαλλί, το αυτοκίνητο, την υπερβολική αυτοπεποίθηση. με λίγα λόγια, ο χαρακτήρας που θα περιμέναμε να είναι απλά ένα κομμάτι της ιστορίας και όχι ένας από τους αγαπημένους ήρωες. Όμως η ερμηνεία του Τζο Κίρι και η χημεία του με το υπόλοιπο cast άλλαξαν εντελώς την πορεία του χαρακτήρα. Ο Steve μετατράπηκε από το αγόρι της Νάνσι σε ένα από τους πιο αστείους και αξιαγάπητους χαρακτήρες. Και το καλύτερο, δεν έχει υπερδυνάμεις, δεν μπορεί να ανοίξει πύλες και δεν έχει τηλεκινητικές ικανότητες. Έχει όμως το cool μαλλί της εποχής και ένα αρόπαλο και απίστευτη τύχη. Γιατί στο Hawkins, φίλε μου, αυτά τα προσόντα είναι παραπάνω από αρκετά για να επιβιώσεις. Το Hawkins στην πραγματικότητα βρίσκεται χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά από εκεί που υποτίθεται. Όλοι γνωρίζουμε το Hawkins της Ινδιάνα ως μια μικρή αμερικάνικη πόλη γεμάτη μυστικά. Αλλά έλα που στην πραγματικότητα τα περισσότερα γυρίσματα της σειράς έγιναν στην πολιτεία της Τζόρτζια, η παραγωγή επέλεξε συγκεκριμένες περιοχές που μπορούσαν να μεταμορφωθούν σε μια πόλη της δεκαετίας του 80. Με τη βοήθεια των σκηνικών, παλιών αυτοκινήτων, ρούχων και αντικειμένων εποχής, κατάφεραν να δημιουργήσουν την αίσθηση ότι πραγματικά βρισκόμαστε στα 80's. Και αυτή είναι μία από τις μεγάλες επιτυχίες της σειράς. Δεν χρειάστηκε να δημιουργήσουν ένα τεράστιο φανταστικό κόσμο από το μηδέν, πήραν πραγματικά μέρη και τα έκαναν να μοιάζουν σαν να κρύβουν ένα τεράστιο μυστικό. Βέβαια, υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα. Αν ήξερες ότι μια πόλη έχει μυστικό εργαστήριο, τέρατα και πύλες σε άλλη διάσταση, ίσως δεν θα ήταν και η πρώτη σου επιλογή για μετακόμιση. Εγώ τουλάχιστον, αδερφέ, δεν ξέρω στην τελική αν θα μετακόμιζα, αλλά μάλλον οι κάτοικοι του Hawkins έχουν απίστευτη υπομονή και μάλλον γουστάρουν την περιπέτεια. Ένα από τα μεγαλύτερα μυστικά πίσω από την επιτυχία της σειράς είναι ότι αποτελεί έναν τεράστιο φόρο τιμής στην εποχή των 80's. Οι αδελφοί Duffer εμπνεύστηκαν από πολλές κλασικές ταινίες εκείνης της περίοδου, όπως το E.T. the Extraterrestrial, το The Goonies και το A Nightmare on Elm Street. Από τον τρόπο κιόλας που παρουσιάζονται τα παιδιά, μέχρι τον φωτισμό, τη μουσική, την αίσθηση περιπέτειας, η σειρά είναι γεμάτη επιρροές από τις ταινίες που σημάδεψαν την παιδική ηλικία των δημιουργών. Ουσιαστικά οι δημιουργοί πήραν όλα όσα αγαπούσαν από τα παιδικά τους αθώα χρόνια και έτσι δημιούργησαν ένα κόσμο γεμάτο αβεβαιότητα για το αν θα ζει την επόμενη μέρα από θαύμα. Γιατί ψυχούλες μου, το Stranger Things δεν σου δείχνει απλά τα 80's, σε κάνει να τα νιώθεις στο πετσί σου. Αυτά ήταν τα facts για το Stranger Things που δείχνουν πόση δουλειά, δημιουργικότητα και τρέλα υπάρχει πίσω από μια σειρά που φαίνεται απλή στην οθόνη. Από πραγματικά αξιρισμένα κεφάλια, ατελείωτες ώρες μακιγιάζ και δύσκολα γυρίσματα, μέχρι τις μικρές λεπτομέρειες που έκαναν τους χαρακτήρες αξέχαστους. Το Hawkins μπορεί να είναι φανταστικό, αλλά η προσπάθεια πίσω από αυτό είναι 100% πραγματική. Και ποιος ξέρει, ίσως κάπου εκεί έξω σε μια μικρή πόλη, ένα φως να αρχίσει να αναβοσβήνει. Και όλοι ξέρουμε τι σημαίνει αυτό. Κάτι από το Upside Down μάλλον δεν έχει τελειώσει ακόμα. Σας ευχαριστώ όσους μείνατε μέχρι το τέλος, κάντε ένα like και ένα subscribe αν σας άρεσε και γράψτε μου στα σχόλια τη γνώμη σας σχετικά με τη σειρά ή ποια αγαπημένη σας ταινία ή σειρά θα θέλατε να δείτε στο επόμενο επεισόδιο.